Αγαπητοί ρωταριανοί συνάδελφοι, ομόνοια είναι η δύναμη του μαζί. Σε κάθε προσπάθεια που θέλουμε να αφήσει αποτύπωμα, έρχεται μια στιγμή που καταλαβαίνουμε πως κανείς δεν αρκεί μόνος του. Η ατομική θέληση χρειάζεται να συναντήσει κάτι μεγαλύτερο. Να γίνει κοινός παλμός. Να γίνει εμπιστοσύνη. Να γίνει μαζί. Αυτό είναι το αληθινό περιεχόμενο της ομόνοιας. Η ομόνοια δεν σημαίνει ομοιομορφία. Σημαίνει ότι παρά τις διαφορετικές μας διαδρομές, επιλέγουμε να υπηρετήσουμε έναν κοινό σκοπό. Στο Rotary, αυτή η επιλογή βρίσκεται στον πυρήνα της ταυτότητάς μας. Πριν γίνουμε δύναμη δράσης, γινόμαστε κοινότητα εμπιστοσύνης. Και αυτή η εμπιστοσύνη δεν είναι δεδομένη. Χτίζεται σιγά σιγά. Η μεγάλη δύναμη του Rotary δεν είναι μόνο τα έργα του. Είναι ότι τα έργα του γεννιούνται από σχέσεις. Από ανθρώπους που κατανοούν ότι η αληθινή αλλαγή δεν είναι ατομικό επίτευγμα, αλλά συλλογικό δημιούργημα. Η φετινή χρονιά μας καλεί ακριβώς σε αυτή τη μετάβαση. Η κινητοποίηση δεν είναι ποτέ μοναχική πράξη. Είναι πρόσκληση. Είναι μετάδοση. Η στιγμή που ένας άνθρωπος ανάβει μια σπίθα και σύντομα η φλόγα γίνεται κοινή. Η ομόνοια μας μεταμορφώνει και εμάς τους ίδιους. Μας διδάσκει να μην ζητάμε πρωταγωνιστικό ρόλο, αλλά ουσιαστική συμμετοχή. Σε έναν κόσμο που συχνά ενισχύει τη διάσπαση, το Rotary προτείνει ένα διαφορετικό πρότυπο. Το πρότυπο της συνεργασίας, της φιλίας, της ειρηνικής συνύπαρξης. Και αυτό δεν είναι θεωρία, είναι καθημερινή πρακτική. Οι κοινότητες που υπηρετούμε δεν χρειάζονται μόνο πόρους. Χρειάζονται παραδείγματα, πρότυπα. Χρειάζονται να δουν ότι το μαζί αποτελεί δύναμη. Και όταν το εγώ βρίσκει τη θέση του μέσα στο εμείς, τότε η προσφορά αποκτά άλλη δύναμη. Γίνεται πιο όριμη, πιο βαθιά, πιο ανθρώπινη. Και τότε πράγματι μπορούμε να αφήσουμε διαρκές αποτύπωμα στον κόσμο, στην κοινότητα, αλλά και στον εαυτό μας. Σας ευχαριστώ.